Για δεύτερη φορά τα τελευταία χρόνια, ο Δήμος Βόλου βρίσκεται αντιμέτωπος με καταγγελία φυλοζωικής οργάνωσης για τα ζώα που υπάρχουν και φέτος στις δύο φάτινες στην πλατεία του Αγίου Νικολάου και στο πάρκο του Δημαρχείου. Η φετινή καταγγελία κατατέθηκε στην εισαγγελία από την οργάνωση Moment for Animal, που ζητά να εφαρμοστεί ο νόμος ο οποίος απαγορεύει την έκθεση ζώων σε θεάματα. Εμείς είμαστε συνόμοι. Σύμφωνα με την νομοθεσία, τηρούνται όλες οι προδιαγραφές και οι προϋποθέσεις ευζωίας. Και εφόσον είμαστε σύμφωνοι με τον νόμο και τα ζωάκια και σιτίζονται και υπάρχει άνθρωπος ο οποίος σε καθημερινή βάση τα φροντίζει, δεν τίθεται θέμα έκθεσης. Ουσιαστικά τηρούνται όλες οι προϋποθέσεις ευζωίας, άρα δεν υπάρχει θέμα. Φροντίζετε δηλαδή καθημερινά για την καθαριότητα, για την Βεβαίως. Τροφή του, για το νερό του. Έτσι, ναι. Είναι οι προϋποθέσεις για να τηρηθεί ο νόμος και κανόνες ευζωίας και για το νερό του και για την διατροφή του. Την τροφή του και φυσικά οι όροι υγιεινής και οι όροι και οι προϋποθέσεις που ο νόμος ορίζει. Η καταγγελία της φυλοζωικής οργάνωσης διαβιβάστηκε και στον Δήμο του Βόλου, που καλείται να απαντήσει σε ποιον ανήκουν τα ζώα και πώς παραχωρήθηκαν στο Δήμο. Αν χρειαστεί κάτι από κτηνιατρικής περίθαλψης, είναι σε ετοιμότητα και ο αρμόδιος κτηνίατος τον οποίο έχουμε, με σύμβαση, και οτιδήποτε, όπως σας προείπαμε, τον νόμο χρειάζεται. Είμαστε εδώ δίπλα για να, οτιδήποτε χρειάζεται για να προστατευτούν και να φροντίζονται τα ζωάκια που βρίσκονται στη φάτνη. Η καταγγελία των φυλόζων θα εξεταστεί από την εισαγγελία, η οποία έχει τη δυνατότητα βάσει νόμου να δώσει εντολή απομάκρυνσης των ζώων από τις φάτνες. Ουσιαστικά έχουμε το πόνι και κάποια προβατάκια τα οποία ουσιαστικά αυτό που δημιουργούν είναι ένα ωραίο κλίμα και για τις ημέρες αυτές που περιμένουμε να έρθουν, αλλά και φυσικά και για τα ίδια τα ζωάκια, ίδια περίλθαψη, ίδια φροντίδα, ίδιοι κανόνες προστασίας και ευζωίας των ίδιων. Άρα δεν τίθεται και κανένα θέμα, κανένα ζήτημα. Θεωρώ ότι όλος αυτός, έτσι να το πω, ο ντόρος, ο θόρυβος, δεν είναι για καλό.